techblog.gr, διαγωνισμός on the fly για το Heavy Rain, ένα game το οποίο έχω ακούσει ότι είναι πάρα πολύ καλό. Εγώ δεν έχω PlayStation 3, γι' αυτό το χαρίζω σε έναν τυχερό φίλο. Μέσα σε 2 ώρες από την ώρα έναρξης του διαγωνισμού λάβατε μέρος συνολικά 38 άτομα, εδώ είστε, και πάμε τώρα με το random.org να βγάλουμε ένα νούμερο από το 1 ως το 38. Πάω στην ιστοσελίδα του random.org, έχω βάλει από το 1 έως το 38 και θα πατήσω generate να δούμε ποιο σχόλιο συμμετοχή κερδίζει το Heavy Rain για PlayStation 3. Καλή επιτυχία σε όλους. Πάμε. Το 8 το βλέπετε, οπότε το σχόλιο συμμετοχή νούμερο 8 κερδίζει το Heavy Rain. Και το νούμερο 8 είναι Γιώργος Κέι, στις 3 η ώρα και 3 σήμερα το μεσημέρι έγραψε «Άντε να δούμε, καλή μας επιτυχία». Γιώργο, είσαι τυχερός. Σήμερα ή αύριο θα φροντίσω να σου στείλω με courier το Heavy Rain για το PlayStation 3. Σας ευχαριστώ πολύ όλους για τη συμμετοχή σας. techblog.gr. Μέχρι τον επόμενο διαγωνισμό. Bye bye.